Μακιαβελικό απόφθεγμα εν εισαγωγή η επιθυμία που αναπτύσσεται στη σιωπή. Πριν φτάσει το χέρι της, είχε ήδη θελήσει. Πριν θελήσει, είχε ήδη παρακολουθήσει. Και πριν παρακολουθήσει, κάτι αρχαίο μέσα της είχε ήδη αναζωπυρωθεί. Η γυναικεία επιθυμία δεν ξεκινά στο σώμα. Ξεκινά στο μυαλό, στο βλέμμα που παραμένει αρκετά για να διασχίσει μια αόρατη γραμμή. Στη σιωπή, όπου η περιέργεια αρχίζει να αναπνέει. Εκείνη τη φευγαλαία στιγμή που σε προσέχει, ενώ προσποιείται ότι δεν σε έχει προσέξει. Μια γυναίκα νιώθει πολύ πριν καταλάβει. Μελετάς τη σιωπή, τον τρόπο που κινείσαι, τον ρυθμό της αναπνοής σου, το ηχόχρωμα κάτω από τη φωνή σου. Κάθε χειρονομία, κάθε παύση, κάθε λάμψη συγκράτησης γίνεται ένα θραύσμα που κρύβει στη μνήμη. Και όταν ένας άντρας φέρει παρουσία, το θηλυκό δεν απαντά με λόγια. Απαντά με ενέργεια. Επειδή η επιθυμία μιας γυναίκας δεν γίνεται αντιληπτή, γίνεται αισθητή. Κινείται αργά, τρέφεται με την απουσία και αναπτύσσεται στο διάστημα μεταξύ αυτού που λέγεται και αυτού που αποκρύπτεται. Ένα συνηθισμένο λάθος που κάνουν οι άντρες είναι ότι πιστεύουν ότι η επιθυμία ξεκινά με την αφή. Αλλά η αφή ξυπνά μόνο αυτό που το μυαλό του έχει ήδη κατασκευάσει στη σιωπή. Δεν λαχταρά το σώμα, λαχταρά το μυστήριο, την ηρεμία πίσω από τα μάτια σου, το νόημα μέσα σε αυτό που δεν λες, την ένταση που κρατάς χωρίς να εξηγείς. Μία γυναίκα θέλει αυτό που δεν μπορεί να ορίσει. Και γι' αυτό ο προβλέψιμος άντρας δεν θα μείνει ποτέ στη μνήμη. Η επιθυμία δεν πηγάζει από την άνεση. Γεννιέται από την αβεβαιότητα. Από εκείνη την ήσυχη συγκίνηση του να μην ξέρεις τι νιώθεις, ενώ με κάποιο τρόπο νιώθει ότι ήδη ξέρει τι νιώθει. Η γυναικεία επιθυμία είναι φωτιά κάτω από τον πάγο. Καίει ενώ κρύβεται. Δεν αποκαλύπτει, δεν εξηγεί, δεν κυνηγάει, παρατηρεί. Και κάθε κενό, κάθε παύση, κάθε σκόπιμη ακινησία μετατρέπεται σε νόημα στον κόσμο της. Μια γυναίκα δεν επιθυμεί με το σώμα της. Επιθυμεί με τον χρόνο. Γι' αυτό ο ανυπόμονος άντρας δεν ξυπνάει τίποτα περισσότερο από ρηχή περιέργεια. Αλλά ο άντρας που κινείται με σταθερή βεβαιότητα, που μιλάει με φιδό αλλά εκπέμπει εντολή, φυτεύει τον σπόρο της γοητείας. Και η γοητεία είναι εκεί που ξεκινάει η επιθυμία. Πριν συνεχίσουμε, αφήστε ένα σχόλιο. Από πού ακούτε και πόσο χρονών είστε. Θέλω να βρω τους άντρες που καταλαβαίνουν ότι η αληθινή δύναμη δεν βρίσκεται στην αφή, αλλά στην ενέργεια που προηγείται. Και αν δεν είστε ακόμα μέρος αυτής της αδελφότητας, εγγραφείτε. Εδώ εξερευνούμε αυτό που λίγοι τολμούν να εξετάσουν, το γυναικείο μυαλό και τη δύναμη της αρσενικής παρουσίας. Επίπεδο 1. Περιέργεια. Επίπεδο 1. Περιέργεια. Όλα ξεκινούν τη στιγμή που σε προσέχει. Αυτό δεν είναι ακόμα επιθυμία, ούτε καν έλξη. Είναι απλώς μια ήσυχη επίγνωση μιας διαφορετικής παρουσίας που εισέρχεται στον χώρο της. Κάτι κινείται μέσα της τόσο απαλά, που ούτε η ίδια δεν το αντιλαμβάνεται. Η γυναικεία περιέργεια είναι σαν ένας μακρινός φάρος. Δεν φωτίζει ολόκληρη τη θάλασσα, αλλά φωτίζει αρκετά ώστε να σκιαγραφίσει κάτι άγνωστο. Αρχίζει να παρατηρεί, χωρίς βιασύνη, χωρίς σχέδιο. Κοιτάζει τον άντρα όταν δεν τον κοιτάζει. Συντονίζεται με τη φωνή του, τον τρόπο που κρατιέται ανάμεσα στους άλλους, την ήρεμη άνεση μέσα στις κινήσεις του. Και σε αυτή τη μικρή πράξη παρατήρησης, κάτι αρχίζει να ξυπνάει. Είναι μια λεπτή μαγνητική έλξη ανάμεσα στο βλέμμα της και τις σκέψεις της. Επειδή μια γυναίκα δεν επιθυμεί αυτό που καταλαβαίνει πλήρως. Επιθυμεί αυτό που προκαλεί ερωτήσεις. Η περιέργεια είναι το πρώτο βήμα προς τη γοητεία. Δεν τον θέλει ακόμα. Απλώς παρατηρεί ότι θα μπορούσε. Είναι η αρχή της φαντασίας της, απεικονίζοντάς τον όχι ως εραστή, αλλά ως πιθανότητα. Σε αυτό το σημείο, ο άντρας είναι ακόμα μόνο μια ιδέα, όμως μια ιδέα με άρωμα, ρυθμό και βάρος. Τον παρακολουθεί να μιλάει, να περπατάει, να χαμογελάει. Αποθηκεύει λεπτομέρειες που δεν θα σκεφτόταν ποτέ. Πώς κρατάει ένα ποτήρι, πώς σκύβει όταν κάποιος μιλάει, πόσο άνετα νιώθει μέσα στη σιωπή του. Το σώμα της δεν έχει αντιδράσει ακόμα, αλλά το μυαλό της έχει αρχίσει να χτίζεται. Και μόλις το μυαλό μιας γυναίκας αρχίσει να χτίζεται, ο χρόνος κάνει τα υπόλοιπα.
Η περιέργεια είναι η πρώτη κίνηση της ενέργειάς της, η στιγμή που αρχίζει να σε συμπεριλαμβάνει στην προσωπική της φαντασία. Η περίεργη γυναίκα είναι σαν κάποιον που ακούει ένα νέο τραγούδι, χωρίς να ξέρει γιατί της αρέσει. Δεν επιλέγει να νιώσει, απλώς νιώθει. Και αυτό το αβίαστο συναίσθημα είναι επικίνδυνο, γιατί αυτό που ξεκινά χωρίς πρόθεση είναι συχνά αυτό που δεν μπορεί ποτέ να ελέγξει. Ο σοφός άντρας σέβεται αυτό το επίπεδο. Ξέρει ότι η γυναικεία επιθυμία δεν αναπτύσσεται υπό πίεση, αλλά μέσα στον χώρο που δημιουργεί η ήρεμη παρουσία του. Γι' αυτό η σιωπή του σωστού άντρα μιλάει πιο δυνατά από τα λόγια του λάθος. Δεν σε επιθυμεί ακόμα, αλλά αν σε έχει προσέξει, ο σπόρος έχει ήδη φυτευτεί. Και αν αντισταθείς στην παρόρμηση να βιαστείς, αν αφήσεις την περιέργειά της να αναπνεύσει, θα αναπτυχθεί από μόνη της. Επίπεδο 2. Ενδιαφέρον. Η περιέργεια αλλάζει τη στιγμή που συνειδητοποιεί ότι σε έχει στο μυαλό της, ακόμα και όταν εύχεται να μην ήσουν. Το βλέμμα που παρατηρούσε από απόσταση τώρα αρχίζει να σε αναζητά. Εξακολουθεί να προσποιείται ότι δεν σε έχει προσέξει. Παίζει με την ψυχραιμία της, προσπαθεί να διατηρήσει τον έλεγχο, αλλά οι σκέψεις της επιστρέφουν στην πρώτη στιγμή που σε είδε. Το γυναικείο ενδιαφέρον είναι σαν ιστός αράχνης που υφαίνεται σιωπηλά. Δεν σε ακολουθεί. Το επιτρέπει. Αφήνει τα μάτια της να ξεκουραστούν ένα δευτερόλεπτο ακόμα. Αφήνει το χαμόγελο να παραμείνει λίγο μετά το φυσικό του τέλος. Επιτρέπει στο όνομά σου να αντυχεί στο μυαλό της, χωρίς λόγο. Εδώ αρχίζει να αναζητά σημάδια, όχι ανοιχτά, αλλά μέσω ενστίκτου. Αναρωτιέται αν το έχεις προσέξει, αν ένιωσες το αόρατο ρεύμα ανάμεσά σας. Αλλά το θηλυκό σπάνια ρωτάει. Δημιουργεί συνθήκες. Εμφανίζεται εκεί που είσαι συχνά. Αφήνει να σου ξεφύγει ένα σχόλιο που μόνο εσύ θα έπιανες. Στέλνει βλέμματα που λένε αυτό που τα λόγια της αρνούνται. Τώρα το σώμα αρχίζει να ακολουθεί το μυαλό. Ο καρδιακός της παλμός αλλάζει. Η αναπνοή της επιταχύνεται. Τα μάτια της την προδίδουν, ακόμα και όταν η φωνή της δεν το κάνει. Το ενδιαφέρον είναι η πρώτη φυσική άκρη της επιθυμίας και το σώμα της αποκαλύπτει αυτό που προσπαθεί να κρύψει. Αγγίζει τα μαλλιά της, φτιάχνει τα ρούχα της, χαϊδεύει το χείλος της, φέρνει ένα ποτήρι στο στόμα της, μικρές, αυτόματες χειρονομίες, καθεμία από αυτές ένας ψίθυρος από το νευρικό της σύστημα με επηρεάζει. Και παρόλα αυτά υποχωρεί επειδή το ενδιαφέρον βρίσκεται στα όρια μεταξύ ενστίκτου και λογικής. Θέλει, αλλά λέει στον εαυτό της ότι δεν το θέλει. Νιώθει, αλλά αμήνεται ενάντια στο δικό της συναίσθημα. Εδώ ένας άντρας είτε την χάνει εντελώς, είτε ξυπνάει κάτι βαθύτερο. Ο συνηθισμένος άντρας αντιδρά αμέσως, ενθουσιασμένος, βιαστικός, επενετικός, σπάζοντας τον αόρατο ρυθμό και το ενδιαφέρον πεθαίνει επειδή το μυστήριο πεθαίνει. Ο διαυγής άντρας κάνει το αντίθετο. Κρατάει τον ρυθμό του, διατηρεί την ηρεμία του, διατηρεί την ησυχία του. Ούτε αποκαλύπτει, ούτε κυνηγάει, ούτε βιάζεται. Την αφήνει να ανακαλύψει μόνη της τι ξυπνάει μέσα της. Έτσι το ενδιαφέρον γίνεται γοητεία. Μια γυναίκα δεν πέφτει όταν την ανταποδίδουν. Πέφτει όταν δεν μπορεί να εξηγήσει πλήρως τι νιώθει. Το άγνωστο τροφοδοτεί την επιθυμία και ο άντρας που μπορεί να ζήσει μέσα σε αυτό το άγνωστο, χωρίς φόβο, χωρίς βιασύνη, είναι ο άντρας που δεν μπορεί να ξεχάσει. Έχετε παρατηρήσει πότε μια γυναίκα αρχίζει να σας κοιτάζει διαφορετικά? Αυτό το βλέμμα που προσπαθεί να κρύψει αλλά δεν μπορεί ακριβώς. Σχολιάστε παρακάτω. Αυτή η μετατόπιση στα μάτια της είναι το πρώτο σημάδι ότι η λογική αρχίζει να χάνει την έλξη της. Επίπεδο 3. Φαντασία. Επίπεδο 3. Φαντασία, νοητική επιθυμία. Αυτό που ξεκίνησε ως περιέργεια και σιγά σιγά εξελίχθηκε σε ενδιαφέρον τώρα, εισέρχεται στο πιο ισχυρό βασίλειο, το μυαλό. Η επιθυμία μιας γυναίκας, σε αντίθεση με έναν άντρα, δεν ξεκινά με την αφή. Ξεκινά με την ιδέα της αφής. Η φαντασία της παίρνει τον τροχό, συνθέτοντας αυτό που η πραγματικότητα δεν έχει προσφέρει ακόμα. Χτίζει ήσυχες σκηνές, στιγμές που μπορεί να μην συμβούν ποτέ, αλλά είναι αρκετά ισχυρές για να τροφοδοτήσουν αυτό που νιώθει. Φαντάζεται τη φωνή του πιο κοντά, την απόσταση να διαλύεται
την αναπνοή να πέφτει σε κοινό ρυθμό. Φαντάζεται το βλέμμα, την ένταση, την πιθανότητα εγκύτητας χωρίς ποτέ να έχει βρεθεί κοντά. Αυτή είναι η νοητική επιθυμία. Το πιο επικίνδυνο είδος, επειδή το σώμα είναι ακίνητο, αλλά το μυαλό έχει παραδοθεί. Και τελικά, το σώμα ακολουθεί το μυαλό. Τώρα όλα της τον θυμίζουν μία μυρωδιά στον αέρα, ένα τυχαίο τραγούδι, μία συγκεκριμένη ώρα. Μικρές λεπτομέρειες γίνονται έναυσμα, σιωπηλές ηχό της παρουσίας του. Μόλις μια γυναίκα φτάσει σε αυτό το επίπεδο, δεν επιθυμεί πλέον τον άντρα μπροστά της. Επιθυμεί τον άντρα που έχει δημιουργήσει μέσα της. Αυτός ο άντρας είναι τέλειος, μυστηριώδης, ακλόνητα ήρεμος. Την κοιτάζει σιωπηλά και με κάποιο τρόπο καταλαβαίνει όλα όσα δεν είπε ποτέ. Η φαντασία είναι ιερό έδαφος, όπου το θηλυκό προβάλλει το ιδανικό αρσενικό της. Από τότε και στο εξής. Ο πραγματικός άντρας μετριέται σε σχέση με την εικόνα που φαντάστηκε. Ο σοφός άντρας δεν βιάζεται ποτέ να έρθει εδώ. Αν τον έχει φανταστεί, το μισό ταξίδι έχει ήδη διανυθεί. Μόλις μια γυναίκα φανταστεί, συνδέεται. Το μυαλό της αντιδρά στην παρουσία του ακόμα και εν απουσία του. Η επιθυμία ξεκινά στο κενό και η απουσία είναι το πλουσιότερο έδαφος για να ανθίσει η φαντασία. Η φαντασία είναι λεπτή και επικίνδυνη. Ο άντρας δεν έχει κάνει τίποτα, κι όμως ζει ήδη στις σκέψεις της. Και όταν ένας άντρας μπαίνει στο μυαλό μιας γυναίκας, δεν χρειάζεται να την αγγίξει για να γίνει αισθητός. Το σώμα της τον αναγνωρίζει ήδη. Αν έχετε φτάσει μέχρι εδώ, μοιραστείτε το στα σχόλια ποιο επίπεδο είναι το πιο επικίνδυνο. Επειδή η νοητική επιθυμία είναι αόρατη και μόλις ριζώσει, είναι το πιο δύσκολο να σβήσει. Επίπεδο 4. Πειρασμός. Ο πειρασμός είναι η στιγμή που η σκέψη πάβει να είναι ασφαλής. Μέχρι τώρα όλα ζούσαν στο μυαλό της, σιωπηλά, περιορισμένα, φανταστικά. Τώρα το σώμα αρχίζει να νιώθει αυτό που το μυαλό μόνο απεικόνιζε. Το μυαλό προσπαθεί να αντισταθεί, αλλά το σώμα μιλάει μια παλαιότερη γλώσσα. Παλαιότερη από τη λογική, παλαιότερη από τον πολιτισμό. Είναι το αόρατο άγγιγμα, το ρίγος πριν από την επαφή, το βλέμμα που κρατιέται για πολύ, η αναπνοή που αλλάζει ρυθμό. Επίπεδο 5. Έλεγχος. Αφού ο πειρασμός την κατακλείζει, κάτι αλλάζει. Συνειδητοποιεί ότι η επιθυμία που κάποτε την κυβερνούσε μπορεί τώρα να στοχεύσει, να διαμορφωθεί, να χρησιμοποιηθεί. Η φωτιά που την τρόμαζε γίνεται εργαλείο. Το βλέμμα, το χαμόγελο, η σιωπή, αυτό που κάποτε την έκανε ευάλωτη τώρα μετατρέπεται σε όπλο. Εδώ, η επιθυμία πάβει να είναι αδυναμία και γίνεται τέχνη. Δεν θέλει μόνο να νιώθει. Θέλει να μετρήσει πόσο βαθιά μπορεί να γίνει αισθητή. Το σώμα της, έχοντας επίγνωση της επίδρασής της, κινείται με πρόθεση. Η προσέγγιση είναι ακριβής. Το χαμόγελο είναι υπολογισμένο. Κάθε λέξη τοποθετείται σαν να μεταφέρει ένα αόρατο μήνυμα που προορίζεται μόνο για αυτόν. Αλλά μην κάνετε λάθος. Ο γυναικείος έλεγχος δεν είναι ψυχρότητα, είναι χορογραφία, είναι τέχνη. Δεν χειραγωγεί από κακία. Εξερευνά την επιρροή. Θέλει να δοκιμάσει. Το νιώθει. Να της αντισταθεί, να ανταποκριθεί όπως προβλέπει η επιθυμία της. Το παιχνίδι γίνεται χορός. Προκαλεί, αποσύρεται, παρακολουθεί, επαναλαμβάνει. Με κάθε κίνηση η ένταση αυξάνεται επειδή τίποτα δεν παραδίδεται πλήρως. Οι περισσότεροι άντρες αποτυγχάνουν εδώ. Ο συνηθισμένος άντρας καταρρέει κάτω από την πίεση των δοκιμασιών της. Υποχωρεί πολύ γρήγορα, προσπαθεί να ευχαριστήσει, παραδίδει τον έλεγχο και μαζί του τον σεβασμό. Ο διαυγής άντρας που πραγματικά κατανοεί το θηλυκό, αναγνωρίζει το μοτίβο για αυτό που είναι, μία δοκιμασία. Δεν αντιδρά ούτε κυνηγάει. Παραμένει ασυγκίνητος, όχι από αδιαφορία, αλλά από κεντρική δύναμη. Η αληθινή αρενοπότητα δεν έχει να κάνει με τον έλεγχό της. Έχει να κάνει με το να μην χάνει τον εαυτό του όταν εκείνη προσπαθεί. Γι' αυτό τον σέβεται. Σε αυτή την ήρεμη σταθερότητα αισθάνεται κάτι μεγαλύτερο, την κυριαρχία. Και η κυριαρχία την αποσταθεροποιεί. Ο έλεγχος που πίστευε ότι είχε διαλύεται μπροστά στην ακινησία του.
Γίνεται μια σιωπηλή σύγκρουση αντιθέτων. Το θηλυκό δοκιμάζει τη δύναμή του, το αρσενικό αποδεικνύει τη δική του, χωρίς να υψώνει τη φωνή του. Αυτό το επίπεδο είναι επικίνδυνο επειδή έχει πλήρη επίγνωση της επιθυμίας της. Ξέρει τι ξυπνάει, τι προκαλεί και απολαμβάνει να είναι το κέντρο. Αλλά όσο περισσότερο ελέγχει, τόσο περισσότερο δεσμεύεται από τη δική της ενέργεια. Η επιθυμία, όταν μετατρέπεται σε δύναμη, σταματά να αισθάνεται ελαφριά. Αυτό που κάποτε ήταν ειδονή, αρχίζει να γίνεται βαρύ. Έχετε δει μια γυναίκα να σας επιθυμεί, ενώ προσποιείται ότι δεν σας επιθυμεί. Τα μάτια της αποκαλύπτουν ό,τι κρύβουν τα λόγια της. Αυτό είναι το επίπεδο. Δεν απλώς παρατηρεί, δοκιμάζει. Ο άντρας που καταλαβαίνει δεν ανταγωνίζεται ποτέ για τον έλεγχο. Δεν διαφωνεί, δεν δικαιολογεί ούτε κυνηγάει. Απλώς παρατηρεί, αναπνέει και αφήνει τον χορό να ξεδιπλωθεί. Στο τέλος, ο έλεγχος δεν ανήκει σε αυτόν που προσπαθεί να κυριαρχήσει, αλλά σε αυτόν που δεν χρειάζεται να αποδείξει ότι τον έχει ήδη. Επίπεδο 6, πείνα επίπεδο 6, πείνα, η ανάγκη για κατοχή. Έρχεται μια στιγμή που η επιθυμία πάβει να είναι λεπτή. Φαντασία, έλεγχος, πρόκληση. Αυτά διαλύονται μπροστά σε κάτι ισχυρότερο. Δεν επιθυμεί πλέον να φαντάζεται. Θέλει να νιώθει. Λαχταρά την παρουσία, τη ζεστασιά της αφής, το βάρος της πραγματικότητας. Το σώμα μιλάει πιο δυνατά από το μυαλό. Το θηλυκό που κάποτε έπαιζε με τη φωτιά τώρα θέλει να καεί, ολοκληρωτικά. Η περιέργεια γίνεται επίγουσα. Η πείνα δεν είναι πλέον απαλή, είναι ομή, ενστικτώδης, ζωντανή και όχι απλώς σωματική. Είναι συναισθηματική. Θέλει τον άντρα όχι μόνο για αυτό που είναι, αλλά και για το πώς την κάνει να νιώθει. Το βλέμμα της αλλάζει. Οι μεταμφιέσεις εξαφανίζονται. Καμία προσποίηση, κανένα παιχνίδι. Τον κοιτάζει σαν κάποιον που μετρά την απόσταση πριν τη διασχίσει. Κάθε χειρονομία γίνεται πρόσκληση. Το άγγιγμα στο μπράτσο, το παρατεταμένο χαμόγελο, η σιωπή που δονείται ανάμεσα στις λέξεις. Όλα λένε «Έλα πιο κοντά». Κι όμως δεν το λέει ποτέ φωναχτά, επειδή οι πιο ισχυρές προσκλήσεις είναι σιωπηλές, προγονικές, αναπόφευκτες. Οι περισσότεροι άντρες χάνονται εδώ. Μπερδεύουν την επιθυμία με την παράδοση, το πάθος με το βάθος. Ο διαυγής άντρας ξέρει τη διαφορά. Ακόμα και όταν η επιθυμία την καταναλώνει, το θηλυκό εξακολουθεί να αναζητά ασφάλεια στην ενέργειά του. Θέλει το άγγιγμά του, αλλά θέλει να ξέρει τι το τροφοδοτεί. Η ζεστασιά του γεννιέται από την παρουσία ή από την έλλειψη. Αν η παρουσία, ανοίγεται. Αν η έλλειψη, υποχωρεί. Η γυναικεία πείνα δεν είναι χυδαία, είναι πνευματική. Δεν είναι η πείνα που πρέπει να χρησιμοποιηθεί. Είναι η πείνα να γίνει κατανοητή. Θέλει το σώμα της να φανεί πέρα από το σχήμα, η ουσία της να αναγνωριστεί, η ενέργειά της να ληφθεί από έναν άντρα αρκετά δυνατό για να την κρατήσει. Θέλει να νιώσει την ηρεμία του μέσα στο χάος, τον έλεγχό του μέσα στο ένστικτο. Αυτό που πραγματικά ξυπνά το θηλυκό δεν είναι η ίδια η αφή, αλλά η κυριαρχία μέσα στην αφή. Σε αυτό το επίπεδο θέλει να χάσει τον εαυτό της, μόνο στα χέρια του άντρα που δεν χάνεται μαζί της. Θέλει αυτόν που δεν φοβάται τη φωτιά, που την συγκρατεί με ήσυχη δύναμη. Τον άντρα που μπορεί να μπει στην επιθυμία χωρίς να χάσει την κατεύθυνσή της. Η γυναικεία επιθυμία εδώ είναι ομή δύναμη. Ο άντρας που μπορεί να την χειριστεί ούτε υποχωρεί ούτε υπερβάλλει. Απλώς κρατάει. Σε αυτό το κράτημα, σε αυτή τη σταθερή παρουσία, η πείνα μεταμορφώνεται σε παράδοση. Όταν το αρσενικό παραμένει ακέραιο, το θηλυκό τελικά διαλύεται και εμπιστεύεται. Εκεί είναι που η επιθυμία γίνεται επικίνδυνη. Δεν επιθυμεί πλέον τον άντρα, αλλά το συναίσθημα που ξυπνά μέσα της. Αυτό το είδος επιθυμίας, αυτή που αγγίζει την ψυχή, είναι το πιο δύσκολο να ξεχαστεί. Επίπεδο 7. Αιμονή. Επίπεδο 7. Αιμονή, η κυριαρχία της επιθυμίας. Κάθε φωτιά που μένει ανεξέλεγκτη τελικά καταναλώνει τον δικό της αέρα.
Αυτό συμβαίνει όταν η επιθυμία μετατοπίζεται από συναίσθημα σε ανάγκη. Δεν επιθυμεί πλέον μόνο τον άντρα, επιδιώκει την κατοχή αυτού που αντιπροσωπεύει. Το μυαλό της δεν ησυχάζει πλέον. Αυτό που ξεκίνησε ως ελαφριά περιέργεια γίνεται μια αδιάκοπη αναζήτηση. Αναζητά σημάδια, ένα μήνυμα, μια ματιά, ένα ίχνος του. Θέλει να μάθει πού βρίσκεται, σε ποιον μιλάει, τι σκέφτεται. Αλλά αυτό που πραγματικά θέλει είναι να νιώσει ξανά αυτό που ένιωθε κοντά του. Παλμό, σπίθα, ζωντάνια. Η επιθυμία γίνεται απόσυρση. Δεν τον κυνηγάει πια. Κυνηγάει την αίσθηση που έζησε μέσα από αυτόν. Τώρα το θηλυκό έχει χάσει το κέντρο του. Δεν αναζητά πλέον την εμπειρία, αναζητά την επανάληψή της. Το σώμα της λαχταρά την επιστροφή, κάτι που δεν μπορεί να ονομάσει. Ο άντρας γίνεται λιγότερο πρόσωπο και περισσότερο σύμβολο. Όλων όσων θέλει να ξαναζήσει. Όλων όσων την έκαναν να νιώθει ζωντανή, επιθυμητή, ολοκληρωμένη. Η αιμονή είναι ο καθρέφτης ενός χαμένου κέντρου. Είναι το σημείο όπου η επιθυμία σταματά να είναι επιλογή και γίνεται συναισθηματική φυλακή. Απομακρύνεται, προσπαθεί να ξεχάσει, αλλά η σκέψη επιστρέφει σαν σκιά. Προσπαθεί να την σβήσει, αλλά το σώμα θυμάται. Επειδή η μνήμη και η επιθυμία είναι υφασμένες από το ίδιο νήμα. Όσο περισσότερο προσπαθεί να ξεχάσει, τόσο περισσότερο προσκολάται το ασυνείδητό της. Τώρα η γυναικεία επιθυμία πάβει να είναι ένστικτο. Μετατρέπεται σε ενεργειακή εξάρτηση. Δεν θέλει τον άντρα, θέλει το συναίσθημα που δημιουργεί. Θέλει τον καθρέφτη που αντιπροσωπεύει, τη δύναμη που ξυπνάει, την ένταση που ο κόσμος δεν της δίνει πια. Η αιμονική γυναίκα δεν λαχταρά την πραγματικότητα. Λαχταρά το νόημα που της παρέχει. Θέλει τον έλεγχο του συναισθήματος, αλλά το συναίσθημα την ελέγχει ήδη. Γίνεται ένας ήσυχος πόλεμος μεταξύ λογικής και ενστίκτου, μεταξύ του φόβου να χάσει τον εαυτό της και της ευχαρίστησης να συνεχίζει να αισθάνεται. Η αιμονή είναι αγάπη ανισόρροπη, η τραγωδία της συναισθηματικής εξάρτησης. Δεν αγαπάει πια τον άντρα, αγαπά το αποτέλεσμα που προκαλεί. Αυτό το αποτέλεσμα είναι εθιστικό, τον αναζητά σαν φάρμακο, αν και ξέρει ότι μπορεί να είναι το δηλητήριο. Ο σοφός άντρας αναγνωρίζει αυτό το κατόφλι. Αισθάνεται πότε η γοητεία γίνεται κυριαρχία. Αρνείται να τροφοδοτήσει μια φωτιά που καταβροχθίζει τον εαυτό της. Κάνει ένα βήμα πίσω, όχι από σκληρότητα, αλλά από κυριαρχία. Η αληθινή δύναμη δεν έγκυται στο να είναι επιθυμητός, αλλά στο να μην είναι ποτέ φυλακισμένος από την επιθυμία κάποιου άλλου. Σε αυτό το επίπεδο, το θηλυκό καταναλώνει τον εαυτό του. Το αρσενικό που καταλαβαίνει δεν καταπολεμά τη φλόγα. Την παρακολουθεί. Την παρακολουθεί να καίγεται και όταν μετατρέπεται σε στάχτη δεν χλευάζει. Τιμά. Ό,τι καίγεται πολύ έντονα πρέπει μια μέρα να γίνει στάχτη, ώστε να μπορεί να ξαναγεννηθεί καθαρό. Εκεί είναι που ο συνειδητός άντρας απομακρύνεται, όχι με θυμό ή υπερηφάνεια, αλλά με ειρήνη. Όταν η επιθυμία μετατρέπεται σε αιμονή, δεν είναι πλέον θαυμασμός. Είναι εξάρτηση που φοράει τη μάσκα της αγάπης. Ο άντρας που καταλαβαίνει την επιθυμία χωρίς να τον κυβερνάει η γυναικεία επιθυμία είναι μια αρχαία δύναμη. Ξεκινά με ένα βλέμμα και καταλήγει σε μια άβυσσο. Δεν ζητά άδεια, δεν προσφέρει εξήγηση, δεν δίνει προειδοποίηση. Απλώς μεγαλώνει. Ο άντρας που δεν καταφέρνει να κατανοήσει αυτή τη φύση τελικά καταναλώνεται από την έντασή της. Ο συνειδητός άντρας παρατηρεί. Ξέρει ότι η επιθυμία είναι σαν τη θάλασσα. Πνίγει όσους την πολεμούν, αλλά υποχωρεί στον άντρα που στέκεται σταθερός μέσα στον ρυθμό της. Δεν προσπαθεί να αρπάξει το κύμα. Μαθαίνει να παραμένει όρθιος όταν σκάει. Το θηλυκό είναι η παλήρια. Πλησιάζει, υποχωρεί, επιστρέφει, εξαφανίζεται. Οι άντρες κάνουν λάθος όταν προσπαθούν να ελέγξουν τον ωκεανό, αντί να μάθουν να αναπνέουν μέσα σε αυτόν. Η κατανόηση της γυναικείας επιθυμίας δεν την είναι η αποδοχή του μυστηρίου του. Αναγνωρίζοντας ότι γεννιέται από το αόρατο, τροφοδοτείται από ό,τι δεν λέγεται, και όσο περισσότερο ένας άντρας προσπαθεί να το εξηγήσει με λογική, τόσο λιγότερο το θηλυκό το νιώθει με το σώμα του. Η επιθυμία δεν είναι εξίσωση, είναι ενέργεια. Και η ενέργεια σέβεται μόνο τον άντρα που έχει μάθει να σέβεται τη σιωπή του. Ο άντρας που κυριαρχεί στον εαυτό του
δεν κυριαρχείται από κανέναν. Εκτιμά την ομορφιά της γυναικείας γοητείας και αναγνωρίζει τον κίνδυνο στο μάγιό της. Παρατηρεί τον κύκλο της επιθυμίας με τη γαλήνη κάποιου που δεν χρειάζεται πλέον την έγκριση. Αυτή η γαλήνη γίνεται μαγνητική. Όταν το θηλυκό αισθάνεται ότι μετατοπίζεται μέσα του, αρχίζει να τον επιθυμεί όχι για το σώμα του, αλλά για την ηρεμία που κουβαλάει. Η αληθινή αρσενική δύναμη δεν βρίσκεται στην αφύπνιση της επιθυμίας, αλλά στο να παραμένει ολόκληρος μπροστά της. Ο άντρας που μπορεί να αναζωπυρώσει την επιθυμία χωρίς να χάσει τον εαυτό του, γίνεται αυτό που ξέχασε ο σύγχρονος κόσμος, ένα κέντρο μέσα στο χάος. Ένας άντρας που αισθάνεται χωρίς να πνίγεται στο συναίσθημα, που κοιτάζει τη φωτιά και διατηρεί την κυριαρχία του πάνω στη φλόγα. Ξέρει ότι η αγάπη, η επιθυμία και η δύναμη έχουν νόημα μόνο όταν γεννιούνται από τη συνείδηση. Τελικά, η γυναικεία επιθυμία είναι όμορφη, μέχρι να σταματήσει να είναι επιλογή. Ο σοφός άνθρωπος ξέρει πότε η ομορφιά μετατρέπεται σε δουλεία. Δεν ξεφεύγει από τη φωτιά, απλώς ξέρει πότε να βγει έξω. Αυτή είναι η αληθινή κυριαρχία, όχι ο έλεγχος πάνω σε κάποιον άλλο, αλλά η κατοχή του εαυτού. Αν αυτό το μήνυμα έχει απήχηση, εγγραφείτε και συνεχίστε τη σειρά. Δεν συζητάμε για κόλπα ή τακτικές, μελετάμε τι κάνει έναν άνθρωπο ακλόνητο. Γιατί στο τέλος, ο νικητής σπάνια είναι ο ισχυρότερος. Είναι ο άνθρωπος που καταλαβαίνει την επιθυμία και παραμένει ολόκληρος μπροστά σε αυτήν.